Γεια παιδιά, σήμερα θα φτάσουμε στη δεύτερη θάλασσα. Αν αναρωτιέστε αφού είστε στην τρίτη θάλασσα, έχω χάσει 2 accounts. Το ένα το Hackaran, το άλλο είναι το Mobile Bug, άμα το ξέρετε. Και τώρα είμαι στο τρίτο account και είμαι level 690 με life, όπως βλέπετε. Ο σκοπός μου είναι να φτάσουμε level 700 και να πάμε στη δεύτερη θάλασσα. Sorry που έχω καιρό να βγάλω βίντεο, απλά δεν ήξερα τι να κάνω. Επίσης, θα κάνω βίντεο στο Fish. Το βίντεο που θα κάνω θα είναι να φτάσω level 200 και σε βίντεο κάθε Σάββατο ή Παρασκευή για να φτάσω 500 level και να πάρω το No Life Rod. Και επίσης πλέον θα παίζω από PC. Τώρα δεν έπαιξα επειδή ο υπολογιστής μου ακόμα ανοίγει και θέλει ένα update. Οπότε από το επόμενο βίντεο θα βγάζω βίντεο από τον υπολογιστή. Αυτό το έχω κάνει περισσότερο στο mobile. Είναι το μόνο account που έχω παίξει από τον υπολογιστή, από τα 3. Τα άλλα 2 είναι από tablet μόνο. Το ένα ήταν ο max level και το άλλο 1700. Και τώρα αυτό θα είναι 700 level. Πατήστε το like, πατήστε το subscribe άμα δεν το έχετε κάνει. Τώρα θέλουμε άλλα 6 level, τέλεια. Οπότε περίπου 3 quest. Όχι, περίπου 3 quest, σίγουρα.
Επίσης εγώ έχω ένα νέο τρόπο που κάνω τα stats μου. Βάζω πρώτα συν 100 στο block fruits ή σε ό,τι κάνετε το damage και τα υπόλοιπα το melee και το defense 100 λιγότερο. Τώρα είναι 99 λιγότερο, δεν πειράζει. Περίμενα να τα φτιάξω. Τόσα και 500.000 θέλω. Γιατί χρησιμοποιώ το instinct. Το ξέχασα και είπα να το βάλω, τέλος πάντων. Εσείς τι level πήρατε instinct? Εγώ 300, νομίζω οι περισσότεροι το πήραν το 300. Οπότε το ακριβώς level πρέπει να το πάρεις, νομίζω 300 είναι. Όχι που θέλεις, που μπορείς να το πάρεις, εννοούσα, sorry. Παιδιά, θέλουμε άλλα δύο. Θέλουμε άλλο ένα quest ακόμα περίπου. Μόλις τελειώσει αυτό θα θέλουμε άλλο ένα. Φτάνουμε level 700. Το τελευταίο level, ετοιμαστείτε. Επιτέλους. Θα σκοτώσω το τελευταίο NPC με το καλύτερο sword του κόσμου. Θα δείτε σε 5 δευτερόλεπτα. Τέτοιο μιλάω.
Θα το καταφέρω. Θα φτάσω level 700. Ναι! Ναι! Επιτέλους! Το καταφέραμε! Α, εκεί είναι το πρίζον. Ναι! Φτάσαμε level 700. Επιτέλους. Detective. Μάντεψε. Ναι. Frozen Villa. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Α, ήμουνα πάλι μακριά, αλλά κοντά. Επιτέλους. Ήρθε η ώρα να σε βάλω εκεί που αυτό ακούστηκε λίγο περίεργο. Ναι. Τι σκοτώνω? Α, τα snowman και τα spanding. Τουλάχιστον πάλι καλά που έχω πολύ ζωή, αλλιώς δεν θα ζήσα και πολύ. Τα δραντάμ. Ouch, ouch. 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 Okay, damage. Ow. Ow. Foul. Ταδαδάμ. Δεν ξέρω γιατί κάνω έτσι. Sound effect. Sound effect. Level 700. Side effects. Effects. Επειδή έφτασα level 700. Τραγούδο. Well, I lost. Exactly. Δεν χρειάζεται να το διαβάσω, επειδή το έχω διαβάσει άλλες 2 φορές. Δεν χρειάζεται να το διαβάσω και τρίτη. Να, αυτό το περίεργο πράγμα. Τι είναι που εμφανίζεται και εξαφανίζεται μερικές φορές. Α, εντάξει. Λέω που πήγε το prison, αλλά εδώ ήταν. Detective. Είμαι έτοιμος για να πάω στη δεύτερη θάλασσα.
Ναι! Τώρα, άμα πάω όλο θεία, κάπου εδώ, ναι, εδώ είναι το Starshed Island και εδώ είναι το Moonstone. Μόλις φτάσω. Άντε, πότε θα φτάσω, εντάξει. Τι είχα να κάνω. Ναι. Περπατώ στο Middle Town. Όταν η Hunter δεν είναι εδώ, Hunter είσαι εδώ, δεν ήταν εδώ. Hunter εννοώ Bounty Hunter. Επιτέλους τι βλέπω, το βλέπω το title που είχα κάνει redeem. Δεν χρειάζεται να βλέπω, απλά θυμάμαι τα πάντα. Badge, το πήρα τώρα. Έλεγα που είναι το badge μου προ. Uncharted. Τι θα μου δώσει, please κάτι καλό. Για diamonds, παραδεύεις τώρα. Barrier. Τι γίνεται εδώ μέσα. Πολλά φύγε για μένα. Εντάξει παιδιά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.